Καλημέρα, έφη μου. Σε πήρα μια-δύο φορές στο κινητό, αλλά μάλλον είχες δουλειά. Λοιπόν, έχω να σου προτείνω κάτι. Θα ήθελες να συμμετέχεις στα 7 κλειδιά. Η βοήθειά σου σαν ψυχολόγος θα είναι πολύ σημαντική για τη διαμόρφωση των 7 ηρών. Σου έχω στείλει σε mail το βασικό κορμό του σεναρίου, καθώς και κάποιες σχετικές σημειώσεις. Νομίζω θα σου αρέσει πολύ. Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσες να τηρείς παράλληλα και μια ενότητα μέσα στο blog όπου θα σχολιάζεις με τα κείμενά σου τα βίντεο μετά το επεισόδιο. Τέλος πάντων, θα το συζητήσουμε από κοντά και θα σου εξηγήσω λεπτομέρειες. Όταν ακούσεις το μήνυμα, πάρε με σε παρακαλώ, εντάξει. Άντε, φιλάκια πολλά, για χαρά. Πέρσα, καλησπέρα. Μόλις άκουσα το μήνυμά σου και έχω ενθουσιαστεί. Μου αρέσει πάρα πολύ η ιδέα σου. Υπολόγισε και εμένα. Πρέπει όμως εντωμεταξύ να σου πω και κάτι που πολύ φοβάμαι ότι δεν θα σου αρέσει. Μου έσπασαν τον κωδικό του υπολογιστή και μου έχουν υποκλέψει όλα τα emails, ανάμεσά τους και αυτά που μου έχει στείλει. Και το χειρότερο, το έκανε ένας ασθενής μου. Ιωάννης Βελώνης λέγεται. Θα σου εξηγήσω από κοντά.